Το έργο με ακρονίμιο Bridges και τίτλο Bridges of Trade στα πλαίσια του προγράμματος ENI CBC Black Sea Basin Program 2014-2020 έχει στόχο τη διασύνδεση μικρομεσαίων επιχειρήσεων και επαγγελματικών φορέων στον αγροδιατροφικό τομέα στις επιλέξιμες περιοχές στην Ελλάδα, Ρουμανία, Αρμενία, Μολδαβία και Τουρκία που αποτελούν τις εκπροσωπούμενες χώρες από τους 5 εταίρους στο έργο με ακρονίμιο Bridges, Δήμος Νέστου Ελλάδα, Ένωση Διασυνοριακής Συνεργασίας Κάτω Δούναβης Ευρωπεριφέρεια Ρουμανία, Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο της Δημοκρατίας της Αρμενίας Αρμενία, Δημαρχείο του Δήμου Μπάλτη, Μολδαβία και Επαρχία Κατάρκα, Τουρκία. Στο πλαίσιο αυτό, ο Δήμος Νέστου, ως επικεφαλής εταίρος του έργου με ακρονίμιο Bridges, απευθύνει ανοιχτή πρόσκληση συμμετοχής προς όλες τις ενδιαφερόμενες μικρομεσαίες επιχειρήσεις, επαγγελματικούς φορείς του αγροδιατροφικού τομέα και το κοινό στην προκατακτική δράση με τίτλο «Τοπικό Συνέδριο για τον προσδιορισμό των ωφελούμενων μικρομεσαίων επιχειρήσεων στην Ελλάδα» την Παρασκευή 15 Απριλίου 2022 και ώρα 7 το απόγευμα με 9 το βράδυ στο κτίριο του Ελληνικού Γεωργικού Οργανισμού Δήμητρα Καβάλας, έργο Δήμητρα, πρώην Καίγε, διεύθυνση Οδός Νέας Ιωνίας, στη Χρυσούπολη του Δήμου Νέστου. Το έργο με ακρονίμιο Bridges, μέσω της συγχρηματοδότησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα δώσει τη δυνατότητα διασύνδεσης μικρομεσαίων επιχειρήσεων του αγροδιατροφικού τομέα, συμβάλλοντας μακροπρόθεσμα στη μεταφορά τεχνογνωσίας και στη συνεργασία. Ένα από τα προγράμματα της διασυνοριακής συνεργασίας, ένα πρόγραμμα Interreg ENI CBC της Λεκάνης Μαύρης Θάλασσας, μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Κοινότητας, όπου μέσα από αυτό το πρόγραμμα ο Δήμος Νέστου ως επικεφαλής εταίρους συμμετέχει σε ένα ευρωπαϊκό έργο που νομίζω είναι πολύ σωστό όσον αφορά την διασυνοριακή αυτή προσπάθεια επικοινωνίας των μονάδων που ασχολούνται και παράγουν στον αγροδιατροφικό τομέα, ώστε να έρθουν σε επαφή μεταξύ τους. Ο σκοπός του προγράμματος λοιπόν είναι να δώσει τη δυνατότητα να γνωριστούν μεταξύ τους, να γνωρίσουν τις δυνατότητες ένας έκαστος που υπάρχει διασυνοριακά και φυσικά μετά την ανταλλαγή γνωριμιών να έχουμε και μια ανταλλαγή ενδεχομένως συμφωνιών. Η ουσία λοιπόν του προγράμματος προβλέπει στην αρχή 5 συνέδρια τοπικά στις 5 χώρες που συμμετέχουν με τους εκπροσώπους τους. Ο Δήμος Νέστου ως επικεφαλής εταίρος έχει το συντονισμό όλων αυτών των προσπαθειών. Έτσι λοιπόν, εμείς είναι σημαντικό να πούμε ότι στις 15 του τρέχοντος μήνα θα έχουμε την πρώτη δική μας ενημέρωση, συνάντηση, ώστε να ενημερωθούν ακριβώς για το πρόγραμμα οι ενδιαφερόμενοι που κινούνται μέσα εκεί, είτε λέγονται ενώσεις, είτε λέγονται ατομικά, είτε συσκευαστήρια. Εν πάση περιπτώσει, όλοι όσοι έχουν σχέση με την παραγωγή και διάθεση ή ακόμη και την εμπορία στον αγροτοδιατροφικό τομέα, όπως είπα. Είναι πολύ σημαντικό. Το ίδιο θα κάνουν και οι άλλοι εταίροι. Μέσα λοιπόν από αυτήν την πρώτη συνάντηση και ενημέρωση θα ακολουθήσει μια δεύτερη, όπου οι συμμετέχοντες θα έχουν τη δυνατότητα να επικοινωνήσουν και μεταξύ τους. Μία από τους 5 αυτούς προαναφερόμενους συμμετέχοντες. Δηλαδή μία θα γίνει εδώ σε εμάς, έχουμε το χώρο του πρώην και για ανακαινισμένο, που σημειολογικά στεγάζει και το σύλλογο των αγροτών μας. Έτσι. Άρα λοιπόν έχουμε και ένα σημείο αναφοράς σωστό, που μπορούμε να φιλοξενήσουμε μια τέτοια δράση και βεβαίως το ίδιο αντίστοιχο θα γίνει στη Ρουμανία, στην Τουρκία και φυσικά στη Μολδαβία. Βέβαια, όπως καταλαβαίνει καθένας, το πρόγραμμα τρέχει με μία, θα έλεγα, επιφυλακτικότητα πρώτα λόγω του COVID, κατόπιν λόγω του πολέμου στην Ουκρανία που, όπως και να έχει, επηρεάζει σημαντικά όλη αυτή τη διαδικασία. Αλλά εδώ έρχεται και η κρισιμότητα και η χρησιμότητα του προγράμματος. Θα έλεγα να γίνεται αυτό το πρόγραμμα επίκαιρο ίσως όσο ποτέ, ακριβώς γιατί, όπως αντιλαμβάνεται ο καθένας μας, τα χρόνια που διανύουμε σήμερα και αύριο και μεθαύριο, δηλαδή στο εγγύς μέλλον, η αγροτοδιατροφή, η διαδικασία της κάλυψης των αναγκών είναι μια σχέση η οποία νομίζω αναζητεί μέσα από αυτούς τους δρόμους την πλήρωση
γιατί όπως καταλαβαίνει ο καθένας μας, τουλάχιστον στο κομμάτι αυτό που είναι ένα πολύ βασικό κομμάτι, βρεθήκαμε, όπως και πολλές άλλες χώρες, εκτεθειμένοι, θα έλεγα προετοίμαστοι, αφού έτσι κι αλλιώς οι δρόμοι του εμπορίου είχαν μια πεπατημένη που μέχρι χθες είχαν τη δυνατότητα να καλύπτουν όλα αυτά τα κενά. Σήμερα αντιλαμβανόμενος ο καθένας πολύ περισσότερο, όλοι εμείς που είμαστε στην περιφέρεια, ότι πρέπει να δοθούν τα κίνητρα στους αγρότες μας να παράγουν, να μπορέσουμε να καλύψουμε ένα πολύ μεγάλο μέρος των αναγκών μας, όσο ποτέ άλλοτε, ένα μεταβατικό στάδιο θα έλεγα μπορεί να θεωρηθεί αυτό της δημιουργίας αυτών των σχέσεων, πέρα από τις διακρατικές φυσικά συμφωνίες που υπάρχουν και θα τηρηθούν, αλλά σε επίπεδο απευθείας των συμμετεχόντων μονάδων που δρούν στο κομμάτι αυτό της αγροτοδιατροφής, που είναι πολύ βασικό, και μέσα από αυτή τη σχέση νομίζω μπορούν να δημιουργηθούν και συμφωνίες που θα μπορέσουν να ανακάμψουν σε πρώτο βαθμό την, θα έλεγα, μια ίσως το σύννεφο της δύσκολης κατάστασης που δημιουργώντας ένα πιο αισιόδοξο κομμάτι, ότι τουλάχιστον θα έχουμε τη δυνατότητα να καλύψουμε τις ανάγκες μας. Μέχρι να φτάσουμε να δημιουργήσουμε προϋποθέσεις ώστε να είμαστε αυτάρκες. Άρα λοιπόν το πρόγραμμα είναι πολύ σωστό. Πάντοτε οι συναντήσεις αυτές σίγουρα θα έλεγα επιλύουν ίσως απορίες ή μπορεί να δείχνουν και να αναδεικνύουν και κάποιες δράσεις οι οποίες ενδεχομένως δεν ήταν τόσο πρακτικά εφαρμόσιμες αναπεριοχή. Το σίγουρο είναι ότι εδώ, όπως πολύ σωστά το ρωτάτε, δεν θα έχουμε μόνο μια καθαρά εμπορική συναλλαγή. Δηλαδή, εμείς έχουμε αυτά και τα πουλάμε τόσο, εσείς πόσο δίνετε για να τα πάρετε. Ή αντίστροφα. Θα έχουμε τη δυνατότητα, πιστεύω, να δούνε στην πράγμαση όλοι οι συμμετέχοντες με ποιο τρόπο παράγουμε εμείς, ποιο είναι, εν πάση περιπτώσει, το λειτουργικό μας κόστος που είναι σημαντικό. Εδώ δηλαδή πιστεύω ότι μεταξύ, θα έλεγα, όλων αυτών που είναι χρόνια μέσα σε αυτή τη διαδικασία, θα δοθεί η δυνατότητα να ανακαλύψουν μεταξύ τους και τις αδυναμίες αλλά και τα πλεονεκτήματα του ενός εκάστου συστήματος. Και είναι σημαντικό αυτό, διότι για παράδειγμα η Ρουμανία, ας πούμε, όπως ξέρετε, είναι ο σιτοβολώνας της Ευρώπης. Θα πω από προσωπική εμπειρία πριν από αρκετά χρόνια, όταν επισκέφτηκα την περιοχή και είχαμε την τύχη να περπατήσουμε οδικώς περίπου 300 χιλιόμετρα, βλέπαμε αχανείς, θα έλεγα, τεράστιες εκτάσεις και ο τρόπος με τον οποίο αυτοί καλλιεργούν το σιτάρι, που είναι και μια από τις εξαγωγικές τους, θα έλεγα, προτεραιότητες, ή άλλα στον πρωτογενή τομέα. Όπως επίσης βέβαια, αυτά νομίζω είναι ζητήματα τα οποία η δική μας εδώ περιοχή θα ωφεληθεί παρακολουθώντας ίσως όλο αυτό και έχοντας τη δυνατότητα, γιατί όχι, να προσδιορίσει ενδεχομένως και ένα άλλο αντικείμενο που μέχρι τώρα ενδεχομένως δεν υπήρχε, έτσι. Δηλαδή να πούμε ότι στην αγροτοδιατροφή είναι πολύ μεγάλο το εύρος του που μπορούμε να ασχοληθούμε. Ας μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα ως χώρα, Μεσόγειος χώρα και Βαλκανική, έχει συμμάχους τις φυσικές συνθήκες που κυριαρχούν, έτσι, τον ήλιο, εν πάση περιπτώσει. Βεβαίως έχουν εντοπίσει οι άνθρωποι προβλήματα που πρέπει να προσεγγίσουμε. Έτσι. Αντιχαλαζική προστασία, ας πούμε, που δημιουργεί μια πλέον σχέση ανάγκης, αλλά η ωφελημότητά της αυταπόδεικτα φαίνεται ότι είναι τεράστια σε σχέση με το κόστος εφαρμογής. Άρα λοιπόν έχουμε μια δυναμική εδώ, έτσι. Εν παραλλήλω μπορούμε να δούμε πράγματα τα οποία εμείς αυτή τη στιγμή δεν έχουμε την δυνατότητα λόγω κόστους καλλιέργειας ή δεν έχουμε το χώρο, τις εκτάσεις. Έτσι, παραδείγματος χάρη το σιτάρι, ας πούμε. Αλλά παράλληλα θα μπορούσε να αποκτελέσει αυτή η διαδικασία μια συμφωνία ανταλλαγής αναγκών, παραδείγματος χάρη προϊόντων δεντροκαλλιέργειας που αυτοί δεν μπορούν
και θα χρειάζονται άμεσα από εμάς. Θέλω να πω ότι αυτή η σχέση λοιπόν που θα έχει μια άμεση επικοινωνία, όχι μεταξύ εμπορικών ακολούθων, αλλά μεταξύ αυτών που παράγουν οι ίδιοι κάθετα και διαθέτουν αφού συσκευάσουν, είναι μια πολύ καλή προσπάθεια προσέγγισης, οι οποίοι βεβαίως πέρα από την ανταλλαγή των ζητημάτων ή των προβλημάτων που κατά τόπους αντιμετωπίζουν, θα έχουν τη δυνατότητα να δουν και πού πρέπει στοχευμένα να κινηθούν, γιατί νομίζω ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία θα προκύψουν και τέτοια ζητήματα. Δεν θα είναι δηλαδή καθαρά αυτή η επικοινωνία μια επικοινωνία που θα πρέπει να κλείσει οπωσδήποτε μια εμπορική συμφωνία. Θα είναι όμως μια επικοινωνία που θα δώσει, θα έλεγα, ένα δείγμα στο οποίο μπορούμε να πούμε με τα βεβαιότητα ότι εμείς για τον λόγο Α ή Β πρέπει να στοχεύσουμε και εκεί. Είναι νομίζω πολύ σημαντικό αυτό που θα γίνει και εφόσον οι συνθήκες μας επιτρέψουν να ολοκληρώσουμε το πρόγραμμα σωστά, δηλαδή να γίνουν και οι επικοινωνίες, να πάει η αντιπροσωπεία από εδώ, να έρθουν εδώ σε όλες αυτές τους άλλους προορισμούς που λέω, να δουν δηλαδή και να ξεναγηθούν η διεισόμαση στις μονάδες παραγωγής αυτών των μικρών μεσαίων αυτών επιχειρήσεων του πρωτογενούς τομέα, νομίζω θα είναι πολύ σημαντικό. Είναι αλλιώς περιγραφικά να λέμε ότι εμείς, ας πούμε, για παράδειγμα, στην τάδε χώρα γίνεται αυτό και γίνεται το άλλο και γίνεται το παράλληλο, και αλλιώς είναι μια αντιπροσωπεία ανθρώπων που εδώ ξέρουν πολύ καλά τι γίνεται εδώ, να δουν πώς εφαρμόζονται κάποιες πρακτικές εκεί. Αυτό ανοίγει, θα έλεγα, πολλούς ορίζοντες σε πολυεπίπεδα. Δηλαδή, δεν είναι μόνο το εμπορικό κομμάτι το ότι ενδεχομένως η δικιά μας ελιά ή το δικό μας λάδι, που ξέρουμε εκ των πραγμάτων ότι σε πολλές από αυτές τις περιοχές δεν μπορεί, δεν υφίσταται, να έχει τη ζήτηση που πρέπει κτλ. Ή να διαφημιστεί και να πουληθεί. Είναι ακριβώς το κομμάτι το οποίο θα συμπληρώσουμε, πιστεύω εμείς, αυτό το ωφέλιμο σε εμάς. Έτσι, το τι θα μπορεί να υπάρξει αύριο στην διαδικασία αυτή, όπως προείπα. Και τι θα έχει το ενδιαφέρον. Νομίζω είναι σημαντικό μέσα σε όλο αυτό το κομμάτι να πούμε ότι όλη αυτή η διαδικασία θα γίνει ακριβώς και γίνεται για αυτό το λόγο. Και φυσικά η ευρωπαϊκή κοινότητα που μέσω του προγράμματος, του διασυνοριακού αυτού προγράμματος Ίντερεκ, μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να είμαστε επικεφαλής εταίρους και να οργανώσουμε το Bridges αυτό, νομίζω είναι πολύ σημαντικό, διότι θα μας δώσει τη δυνατότητα και σε εμάς, όπως είπα, να βοηθήσουμε στον πρωτογενή μας τομέα που, όπως και να το κάνουμε, αποτελεί και την κύρια πηγή οικονομικής μας δύναμης. Μια εκδήλωση που είναι πολλά υποσχόμενη και φυσικά θα έλεγα κινείται σε μια πολύ σωστή κατεύθυνση. Θα προσπεράσει τις κακοτυχίες των καιρών, την πανδημία και τον πόλεμο, και θα καταφέρει μέσα σε αυτές τις συνθήκες έστω να επιτελέσει το σκοπό για τον οποίο έχει δημιουργηθεί όλο αυτό, να φτάσει δηλαδή στο τελικό αποτέλεσμα που είναι να πετύχουμε τους στόχους μας, να βρεθούν μεταξύ τους όλοι αυτοί οι άνθρωποι, να ανταλλάξουν τις απόψεις τους και παράλληλα να δουν τους πιθανές συνεργασίες. Σε μια χώρα, θα έλεγα, σε ένα χώρο της Βαλκανικής, που νομίζω συνυπάρχουμε όλοι εδώ και πολλά χρόνια, είναι καιρός να μπορέσουμε να συνεργαστούμε ακόμα πιο άμεσα, απευθείας, χωρίς μεσάζοντες ενδεχομένως, να το πω έτσι, επωφελία όλων όσων συμμετέχουν. Είναι ένα πρόγραμμα που θα γεφυρώσει, όπως είναι και η τιμιγορία της λέξης Bridges, θα δημιουργήσει γέφυρες συνεργασίας πάνω στον αγροδιατροφικό τομέα μεταξύ των χωρών της χώρας μας, της Τουρκίας, της Αρμενίας, της Ρουμανίας και της Μολδαβίας, στις οποίες προσπάθειες που θα γίνουν για τη γεφύρωση πάνω στον αγροδιατροφικό τομέα θα συμμετάσχουν φυσικά και εμπορικοί φορείς εκτός από τους παραγωγικούς. Φυσικά και εμείς από τον Αγροτικό Σύλλογο Νέστου θα συμβάλλουμε ώστε να γίνει καλύτερη η οργάνωση και να προσπαθήσουμε να συμμετάσχουν οι φορείς του αγροδιατροφικού τομέα εδώ του Δήμου Νέστου και γενικότερα της Καβάλας, καθώς επίσης θα κάνουμε και μία ανοίξη ώστε να συμμετάσχουν και οι εμπορικοί φορείς.
Είναι ένα πρόγραμμα, θα λέγαμε, που έρχεται στις δυσκολίες των καιρών, στις δυσκολίες των κρίσεων. Βλέπουμε ότι μετά την πανδημία αλλά και με την κρίση που έχει προκύψει από την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, έχει αναθεωρηθεί όλο το εμπορικό πλάνο που υπήρχε και όλο το σχέδιο που είχε δημιουργηθεί όλα αυτά τα χρόνια. Έχουν προκύψει κάποιες καινούργιες ευκαιρίες, θα λέγαμε, μέσα από αυτές τις κρίσεις. Είναι μια ευκαιρία να εκμεταλλευτούμε αυτό το πρόγραμμα, να δούμε πώς μπορούμε να συνεργαστούμε με αυτές τις χώρες, ώστε να κάνουμε εμπορικές συναλλαγές πάνω σε αγροτικά προϊόντα, χωρίς να είμαστε εξαρτημένοι από άλλες χώρες και να βρούμε λύσεις στην επάρκεια ή αυτάρκεια των προϊόντων που χρειαζόμαστε ως χώρα για να ταΐσουμε είτε τα ζώα μας με ζωοτροφές, είτε και να τραφούμε κι εμείς όλοι οι άνθρωποι με προϊόντα που θα καταλήξουν στο ράφι. Χώρια από την εμπορική σχέση που μπορεί να αναπτυχθεί, χώρια από τους εμπορικούς δεσμούς που θα γίνουν, που θα δημιουργηθούν, υπάρχει η προοπτική να γίνει ανταλλαγή γνώσεων, ανταλλαγή απόψεων, και όποτε δοθεί ευκαιρία που μέσα από το πρόγραμμα δίνεται και αυτή η δυνατότητα, να γίνουν και επισκέψεις σε αυτές τις χώρες όπου θα γίνουν οι παρουσιάσεις αντίστοιχα από όλους τους εταίρους, για να δούμε και η διεισόμαση τι γίνεται σε αυτές τις χώρες, τι μπορούμε να εκμεταλλευτούμε, τι μπορούμε να κάνουμε, τι συμφωνία μπορούμε να συνάψουμε, ώστε να, στο μέλλον να μην έχουμε προβλήματα. Θα δημιουργήσει νέες αγορές. Τώρα η ανεξαρτητοποίηση δεν θα είναι τόσο άμεση, πιστεύω, γιατί το εμπόριο ποτέ δεν σταματάει. Όσο ζούμε σε μια κοινωνία που μεταλλάσσεται καθημερινά για να μπορέσει να επιβιώσει, έτσι και εμείς πρέπει να βρίσκουμε νέες αγορές, νέες λύσεις στα προβλήματα, και μέσα από τέτοιου είδους προγράμματα, όπως και αυτό που συμμετέχει ο Δήμος Νέστου και καλεί όλους εμάς τους φορείς του αγροδιατροφικού τομέα να συμμετάσχουμε, θα βρούμε λύσεις, θα συνάψουμε νέες συμφωνίες, νέες αγορές και θα δούμε καινούργια πράγματα, ίσως κάποια από αυτά να είναι και καινοτόμα που θα μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε στο μέλλον. Στις 15 Απριλίου θα πραγματοποιηθεί μια ημερίδα στο κέντρο Ελγό Δήμητρα, εδώ στο Δήμο Νέστου, όπου εδρεύει και ο Αγροτικός Σύλλογος Νέστου. Θα είναι καλεσμένοι φυσικά όλοι οι παραγωγικοί φορείς καθώς και οι εμπορικοί φορείς του Δήμου Νέστου που ασχολούνται πάνω στον αγροδιατροφικό τομέα. Πιστεύουμε ότι θα έχει μεγάλη συμμετοχή, πρέπει να έρθει ο κόσμος, πρέπει να έρθουν οι εκπρόσωποι ώστε να δουν και να καταλάβουν την σημαντική έννοια που έχει αυτό το πρόγραμμα, το πόσο σημαντικό είναι να συμμετάσχουμε όλοι μαζί και να απαρτίζουμε τέτοιου είδους ενέργειες, και μέσα από αυτό θα περιμένουμε μετά να δημιουργηθεί και ένα πρόγραμμα κατάρτισης, ώστε με σεμινάριο να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι ακριβώς θα εξυπηρετήσει το πρόγραμμα και να πιάσουμε ουσιαστικά το σκοπό του προγράμματος και να έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα.